του Δημοτικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου του Δήμου Χερσονήσου Στέφανος Ξαθουδίδης. Η σημερινή μας διάλεξη έχει θέμα η ευχή του Μεγάλου Αγιασμού και εικόνα Μέγας Κύριε του Ιωάννη Κορνάρου. Να πω ότι και φέτος η επιμέλεια όλου του προγράμματος για το έτος 2023-2024 έχει γίνει εθελοντικά την κυρία Αθηνά Κυριακάκη Σφακάκη, την οποία και ευχαριστούμε για ακόμα μία χρονιά που είναι μαζί μας και συμβάλλει σε αυτή μας την προσπάθεια. Και επίσης να σας ενημερώσω ότι οι διαδικτυακές μας αυτές συναντήσεις μαγνητοσκοπούνται και ανεβαίνουν στο YouTube στην επίσημη σελίδα του Δήμου και του Πανεπιστημίου, του Δημοτικού Ελεύθερου Ανοιχτού Πανεπιστημίου του Δήμου Χερσονήσου, όπου μπορείτε να ανατρέξετε και να δείτε και των παλαιότερων ετών, αλλά και αυτές που έχουν γίνει φέτος. Κυρία Αθηνά, ο λόγος σε εσάς. Σας καλωσορίζουμε. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Καλησπέρα, κυρία Κολέμη. Το θέμα μας απόψε είναι η ευχή του Μεγάλου Αγιασμού και η εικόνα Μέγας Κύριε του Ιωάννη Κορνάρου. Παραπλεύρως στον τίτλο έχει εγγραφεί η χρονολογία 1770, είναι η χρονολογία ιστόρησης της εικόνας. Το θέμα θα έχει την εξής ροή. Θα αναφερθούν ορισμένα στοιχεία, όχι εν εκτάσει βεβαίως, του δημιουργού της εικόνας, του Ιωάννη Κορνάρου. Θα γίνει μια σύντομη αναφορά στην ευχή του Μεγάλου Αγιασμού. Θα έχουμε την ροή του PowerPoint με τα αποτμήματα της εικόνας Μέγας Κύριε, επί των οποίων ο Ιωάννης Κορνάρος έχει γράψει φράσεις, προτάσεις, φθόγκους, λέξεις και το όλο σύνολο αποτελεί την δεύτερη ενότητα της ευχής του Μεγάλου Αγιασμού. Θα τελειώσουμε την απόψινή μας παρουσίαση με μια σύντομη αναφορά η οποία θα σας καταστήσει γνωστή την μονή της κυρίας Ακροτηριανής, την μονή τοπλού, θέση στην οποία ο Ιωάννης Κορνάρος ιστόρισε την περίφημη αυτή εικόνα και εκεί φυλάσσεται και σήμερα. Ξεκινούμε λοιπόν από τον δημιουργό, τον Ιωάννη Κορνάρο. Ο Νικόλαος Τομαδάκης στα κριτικά χρονικά μας γράφει ότι η οικογένεια των Κορνάρων έδωσε 3 διακεκριμένα μέλη στον ελληνικό πολιτισμό. Ο ένας ήταν ο ποιητής του Ερωτόκριτου, ο Βιτσέντζος Κορνάρος, ο οποίος προηγείται χρονολογικά, πιθανόν ήταν ο μεγαλύτερος. Ήταν βενετοκριτικός, γεννήθηκε στην Τραπεζόντα της Σιτίας και ήταν γιος του Ιάκωβου Κορνάρου και της Ζαμπέτας Ντεμέτζο. Εγκαταστάθηκε στο Πισκοκέφαλο και μετά στο Ηράκλειο, πέθανε και τάφηκε στην Μονή του Αγίου Φραγκίσκου. Η Μονή του Αγίου Φραγκίσκου είχε οικοδομηθεί στη θέση που βρίσκεται το σημερινό Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Ο δεύτερος ήταν ο Ανδρέας Κορνάρος. Ο Ανδρέας, δια της αρχιτεκτονικής μαθηματικής, οχύρωσε τον Πελιγράδη και το Τεμεσβάρι. Ο Νικόλαος Τομαδάκης παραθέτει το σημείωμα του Αθανασίου Κομνηνού Υψηλάντου για τον Ανδρέα Κορνάρο. Επιτρέψατε μου να σας παρουσιάσω μια μικρή φράση. Και τον ποταμό Πέτς, διαμέσου του Τεμεσβαρίου μετοχετεύσας, διαπέραν κατηργάζετο, οπερ των μαθηματικών προαυτού επιχειρησάμενοι, εις τέλος αγαγήν ούκοι δυνήθησαν. Και δια τούτου του έργου απιθανατίστη το όνομα του Ανδρέου δια την μεγάλη ανάγκη του και χρίαν των υδάτων ή ποινή κατεπιέζοντο μέσω θέρους
ή Τεμισβαρίου κατοικητέ. Ο Σουλτάνος δια ταύτα διόρισαν αυτό λουφέν ετήσιον 4.000 γρόσια, άτινα εδίδοντο μέχρι θανάτου αυτού. Τρίτος ήταν ο Ιωάννης Κορνάρος. Ο Ιωάννης Κορνάρος μαθήτευσε στο Μεγάλο Κάστρο. Δάσκαλοι του ήταν οι αδελφοί καστροφύλακες, ο Γεώργιος και ο Ζαχαρίας. Έργα των καστροφυλάκων, του Γεωργίου και του Ζαχαρία, κοσμούν τον παλαιό ναό του Αγίου Μινά. Επίσης έργα των αδελφών καστροφυλάκων μπορείτε να δείτε στον ναό του Αγίου Ματθαίου. Εδώ έχετε στην οθόνη την εικόνα του Γεωργίου Καστροφύλακα, πολυπρόσωπη εικόνα, με τον Άγιο Μινά κεντρική μορφή και κυκλοτερός στα διάφορα σκηνές από τα μαρτύρια του. Επίσης, Γεωργίου Καστροφύλακα είναι η εικόνα της Θεοτόκου Γαλακτοτροφούσης, η οποία βρίσκεται στην βόρεια πλευρά του τέμπλου, στο κλήτος της Ιπαπαντής, στον παλαιό ναό του Αγίου Μινά. Ο Ιωάννης Κορνάρος, εκτός Κρήτης, εργάστηκε στη Μονή Σινά και στην Κύπρο, όπου μάλιστα δημιούργησε σχολή εικονογραφίας. Η σχολή εικονογραφίας Ιωάννη Κορνάρου ήταν φημισμένη και οι φοιτητές του, οι μαθητές του θα έπρεπε να κατακτήσουν ένα πολύ ψηλό επίπεδο καλλιτεχνικής εκφράσεως για να τους επιτραπεί να υπογράφουν ως μαθητές του Ιωάννη Κορνάρου. Στην οθόνη σας βλέπετε την βρεφοκρατούσα εν μέσω των προφητών. Είναι εικόνα που βρίσκεται στην Μονή Σινά. Στην κάτω αριστερή γωνία επισημένο διαβάζουμε «Χιρ Εμμανουήλ ιερέως του Τζάνε» και η χρονολογία είναι 1551, ενώ στην δεξιά άκρη σε αυτή την κάτω πλευρά της εικόνας διαβάζουμε «Ανεκαινίστη υπό Ιωάννη Κορνάρου 1778». Δεν είναι εφικτή λόγω οικονομίας χρόνου εκτενής αναφορά στο έργο και στην καλλιτεχνική παρουσία του Ιωάννη Κορνάρου στην Μονή Σινά. Όμως για την Κύπρο αισθάνομαι την ανάγκη μιας επιγραμματικής αναφοράς. Στην οθόνη σας έχετε την σύνθεση έργο του Ιωάννη Κορνάρου, η οποία βρίσκεται στην Μακεδονίτισσα. Στον περίβολο της Μακεδονίτισσας υπάρχουν τα κενοτάφια των Κριτών που απολέστησαν, που χάθηκαν όταν το 1974 μια Ντακότα που μετέφερε Έλληνες στρατιώτες από την Κρήτη στην Κύπρο ευλήθη και κατέπεσε. Μία εικόνα του Ιωάννη Κορνάρου, η οποία βρίσκεται στο Βυζαντινό Μουσείο της Χωροεπισκοπής Αρσινόης της Ιεράς Μονής της Πάφου και χρονολογείται στο 1804, είναι έργο που αποκτά πολύ σημαντική αξία επειδή δημιουργήθηκε κάτω από ιδιαίτερα σημαντικές συνθήκες, τις οποίες ο ίδιος ο ζωγράφος κρίνει και περιγράφει στο πίσω μέρος της εικόνας. Στο μοναδικό αυτό κείμενο, το οποίο είναι ιστορικό, το βλέπετε στην οθόνη σας, αναφέρονται ιστορικές πληροφορίες σχετικές με τα αίτια της στάσης του 1804, την επίθεση των στασιαστών στο σπίτι του δραγουμάνου Χατζηγεωργάκη Κορνέσιου και τέλος αναφέρεται στην καταστολή της στάσης από τα στρατεύματα των Τούρκων και στο βαρύ τίμημα που πλήρωσαν οι χριστιανοί.
Φαίνεται ο Άγιος Νικόλαος ήταν προσφυλής στον Ιωάννη Κορνάρο. Δύο ακόμη εικόνες του Αγίου Νικολάου, έργα του Ιωάννη Κορνάρου του Κριτός, γιατί έτσι υπέγραφε, παρατίθενται και βρίσκονται στην Σία της Λάρνακας και στη Λευκοσία. Στην οθόνη σας έχετε τον Άγιο Νικόλαο που βρίσκεται στην Σία της Λάρνακας. Ενώ αμέσως η επόμενη εικόνα είναι η εικόνα του Αγίου Νικολάου που βρίσκεται στην Λευκοσία. Σε σχέση με την εικόνα Μέγας Κύριε, ο Ιωάννης Κορνάρος, όπως γράφει στο περιθώριο της εικόνας, την ζωγράφησε όταν ήταν σε ηλικία 25 χρόνων. Αλλά πριν συνεχίσουμε, βλέπετε στην οθόνη σας την εικόνα του Αγίου Τίτου, έργο του Ιωάννη Κορνάρου, χρονολογούμενη στο 1773, η οποία είναι πολυπρόσωπη. Κεντρική μορφή είναι ο Άγιος Τίτος, πρώτος επίσκοπος Κρήτης, και κυκλοτερός στα διάφορα. Ο Ιωάννης Κορνάρος δίνει τα μαρτύρια των Αγίων 10. Ο Άγιος Τίτος είναι στην οθόνη σας και η επόμενη εικόνα έργων του Ιωάννη Κορνάρου, η οποία επίσης ιστορήθηκε στη Μονή Σινά και στάλει στον Άγιο Μαθαίο του Ηρακλείου, το οποίο είναι μετόχιον της Μονής Σινάς ως δώρο. Η εικόνα αυτή λοιπόν είναι η εικόνα του Αγίου Χαραλάμπους. Ο Άγιος Χαράλαμπος εικονίζεται στο κέντρο και στα διάχωρα κυκλοτερός εικονίζονται τα θαύματα του Αγίου Χαραλάμπους. Αμφότερες εικόνες του Αγίου Χαραλάμπους και του Αγίου Τίτου κοσμούν τον νάρθηκα του ναού του Αγίου Μαθαίου και μπορείτε να τις δείτε στον νότιο τοίχο του νάρθηκα. Υπάρχει ένα σημείωμα του Νικολαίδη, το οποίο σημείωμα αναφέρει στοιχεία της βιογραφίας του Ιωάννη Κορνάρου. Αλλά πριν προχωρήσουμε, δείτε λίγο την γαλακτοτροφούσα που προείπα, στην βόρεια πλευρά του τέμπλου του κλήτους της Παπαντής, στον παλαιό ναό του Αγίου Μινά. Στην εικόνα σας είναι ο Άγιος Μαθαίος και εδώ βλέπετε ότι στην νότια πλευρά της ωραίας πύλης του τέμπλου στον Άγιο Μαθαίο έχουμε την εικόνα του Εσταυρωμένου Ιησού, είναι έργων του Γεωργίου Καστροφύλακα. Ο Ιωάννης Κορνάρος λοιπόν γεννήθηκε στη Σιτία, σπούδασε στο εργαστήριο των Καστροφυλάκων και μετά πήγε στη Μονή Σαββαθιανών. Εκεί το πρώτον ζωγράφισε εικόνα, την οποία ονόμασε Μέγας Κύριε. Η εικόνα αυτή αναφέρεται σε σημειώσεις περιηγητών μέχρι το 1854. Υπέστη όμως ανεπανόρθωτες φορές και τεμαχισμό και μόνο ένα μικρό τεμάχιον αυτής διεσώθη και ανεγνωρίστη το 1991 από τους μελετητές και συντηρητές. Από τα Σαββατιανά, ο Ιωάννης Κορνάρος μετέβη στη Σιτία, στην Μονή της Κυρίας Ακροτηριανής, η οποία είναι ευρύτερα γνωστή ως Μονή Τοπλού. Εκεί ιστόρισε την δεύτερη, στην οθόνη σας είναι η Μονή Σαββατιανών, τώρα είναι στην οθόνη σας η Μονή της Κυρίας Ακροτηριανής. Στην Μονή αυτή ιστόρισε δεύτερη εικόνα, την οποία ονόμασε Μέγας Κύριε, και συγκρίνοντας το σπάραγμα της πρώτης εικόνας με την δεύτερη εικόνα του ζωγράφου, η εικόνα της Μονής Τοπλού θεωρείται υψηλότερης καλλιτεχνικής έκφρασης. Στην Μονή Τοπλού, ο Ιωάννης Κορνάρος ιστόρισε και άλλες εικόνες. Ιστόρισε την εικόνα της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήτριας. Τώρα, στην οθόνη σας είναι η εικόνα Μέγας Κύριε. Εδώ είναι η εικόνα μετά τον καθαρισμό της.
Η εικόνα της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήτριας είναι στην οθόνη σας τώρα. Στην εικόνα Μέγαση Κύριε, ο Ιωάννης Κορνάρος, σε μια εκπληκτική πλοκή τοπίων, ωραίων παιδιάδων, κοιλάδων, ρεόντων ποταμών και θαλασσίων υδάτων, υπομνημάτισε με τον χρωστήρα του το σπουδαίο λειτουργικό κείμενο, την ευχή του αγιασμού των υδάτων. Η ευχή, ευρέως γνωστή ως η ευχή του Μεγάλου Αγιασμού, αποδίδεται στον Πατριάρχη Ιεροσολύμων Σοφρόνιο. Ο Σοφρόνιος γεννήθηκε στη Δαμασκό της Συρίας το 540 μετά Χριστό. Εξελέγει Πατριάρχης Ιεροσολύμων το 634. Υπήρξε η τελευταία μεγάλη μορφή της προϊσλαμικής Βυζαντινής Ανατολής. Είναι ένας από τους σημαντικότερους εκκλησιαστικούς συγγραφείς του 7ου αιώνα, με έργο ρητορικό, θεολογικό, αγιογραφικό και υμνολογικό. Για οικονομία χρόνου, από τα έργα του Πατριάρχου Σοφρονίου αναφέρονται μόνο τα ιδιόμελα της Μεγάλης Παρασκευής και το τροπάριον των Χριστουγέννων και μόνο οι αρχικές των φράσεις. Τάδε λέγει Κύριος προς Ιουδαίους, λαός μου τι επίσασι. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο ενίδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον γεννάτε εκ παρθένου, ο δρακή έχων την πάσαν κτήση. Η ευχή του Πατριάρχη Σοφρονίου είναι σε λειτουργική χρήση και αναγνώσκεται στους Ορθόδοξους ναούς την 6η Ιανουαρίου, την ημέρα των Θεοφανίων, στην ακολουθία του Μεγάλου Αγιασμού. Επίσης, κατά το μυστήριο της βαφτίσεως, ο ιερέας αναγνώσκει τις πρώτες παραγράφους της δεύτερης ενότητας της ευχής. Η ρητορική κατασκευή της ευχής είναι ένα εντυπωσιακό δείγμα ασιανικού μανιερισμού, με μικρές προτάσεις, πληθωρική χρήση του σχήματος των επαναλήψεων και έκδηλο φραστικό ρυθμό. Ο ρήτορας δανείζεται φράσεις και εικόνες βιβλικών κειμένων, τις οποίες προσαρμόζει στο θεματικό αντικείμενο της ευχής. Πρότυπα του Σοφρονίου είναι οι μεγάλοι πατέρες, ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος και ο Γρηγόριος ο Ναζιανζινός. Η ευχή του Μεγάλου Αγιασμού εμφανίζει πλοκή δύο ενωτήτων. Η πρώτη ενότητα χαρακτηρίζεται ως επικλητική, δοξαστική, διηγηματική και αρχίζει με τις φράσεις «Τριάς υπερούσιε, υπεράγαθε, υπερθέ, ευπρόσδεκτος γενέστο, υπαρημού δέησης, δοξάζομεν σε δέσποτα φιλάνθρωπε». Η δεύτερη ενότητα χαρακτηρίζεται ως περιγραφική των θεϊκών έργων και αρχίζει με την φράση «Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδής λόγος εξαρκέσει προς ύμνων των θαυμασίων σου». Τη δεύτερη αυτή ενότητα, την περιγραφική των θεϊκών έργων, υπομνημάτισε ο Ιωάννης Κορνάρος με τον χρωστήρα του, συνθέτων την εικόνα «Μέγασι Κύριε». Με το έργο αυτό, ο εικονογράφος Ιωάννης Κορνάρος πρικοδότησε τον Ορθόδοξο Χριστιανισμό και τον παγκόσμιο πολιτισμό με ένα μνημείο στο οποίο συνταυτίζονται δύο μοναδικότητες και δύο κόσμοι. Η γενναία ρητορική και θεολογική έκφραση του Πατριάρχη Σοφρονίου και η πρωτότυπη καλλιτεχνική έκφραση του κριτός εικονογράφου Ιωάννη Κορνάρου. Και οι δύο κόσμοι, η προϊσλαμική Βυζαντινή Ανατολή και η μεταβυζαντινή Κρήτη.
Για την μοναδικότητα της ευχής κατετέθη συνοπτική αναφορά. Η μοναδικότητα της εικόνας «Μέγας Κύριε» έγκυται στα εξής σημεία. Πρώτον, στην πρωτοτυπία του Ιωάννη Κορνάρου να υπομνηματίσει με τον χρωστήρα του ένα σημαντικό λειτουργικό κείμενο, την ευχή του Μεγάλου Αγιασμού. Δεύτερον, στο μέγεθος. Η εικόνα Μέγας Κύριε θεωρείται μια από τις μεγαλύτερες, ίσως και η μεγαλύτερη εικόνα της Ορθοδοξίας. Έχει έχει ύψος 1 μέτρο και 33 εκατοστά και πλάτος 0,85 εκατοστά. Το πλήθος των παραστάσεων επί της εικόνας αυτής είναι 61. Τρίτο χαρακτηριστικό είναι η πολυθεματική σύνθεση. Η εικόνα Μέγας Κύριε εν πρώτης κατατάσσεται στην κατηγορία των πολυπρόσωπων χριστιανικών εικόνων, από τις οποίες όμως διαφοροποιείται. Στις πολυπρόσωπες εικόνες, στο κέντρο εικονίζεται η μορφή στην οποία είναι αφιερωμένη η εικόνα και κυκλοτερώς αυτής σε διάφορα παραστάσεις από τη ζωή, τα θαύματα ή τα μαρτύρια της κεντρικής μορφής. Στην εικόνα Μέγας Κύριε, ο Ιωάννης Κορνάρος δεν τηρεί τη συνήθη αυτή τεχνική. Δίδει σε κάθε τη διάταξη, χωρίς διαχωριστικά, 4 κεντρικά θέματα, αρχής γενομένης από την κορυφή της εικόνας, από το ανώτατο εύρος της εικόνας. Η πρώτη είναι η Αγία Τριάδα, η δεύτερη προς τα κάτω είναι η βάπτιση, εδώ βλέπετε την βάπτιση, η τρίτη ενότητα είναι η Θεοτόκος εστεμένη ένθρονος, η οποία κρατεί στην αριστερή της χείρα την Εύα, ενώ ο Αδάμ στέκεται λίγο μακρύτερα στη δεξιά της πλευρά. Και η τέταρτη ενότητα είναι η κάθοδος του Ιησού στον Άδη. Όλη η υπόλοιπη επιφάνεια της εικόνας καλύπτεται από θεματικές παραστάσεις, στις οποίες θεματικές παραστάσεις, όπως επίσης και στις ενότητες που προαναφέρθηκαν, ο Ιωάννης Κορνάρος γράφει την ευχή του Πατριάρχη Σωφρονίου με αρρύθμιση από το 1 μέχρι το 61, γράφει φράσεις, στίχους, ενίοτε όμως λέξεις ή και συλλαβές. Οι παραστάσεις είναι κατανεμημένες χωρίς διαχωριστικά και χωρίς τακτική διάταξη σε όλη την έκταση των τοπίων, στις πτυχώσεις του εδάφους, στα σύννεφα, στους παραραίοντες ποταμούς, στις σχηματικές πόλεις και στα θαλάσσια ύδατα κατά την ροή της ευχής. Τέταρτο χαρακτηριστικό είναι η γραφή. Σε κάθε παράσταση ο Κορνάρος, εκτός ορισμένων εξαιρέσεων, γράφει τον στίχο με κόκκινη μελάνη και με δική του ορθογραφία και τους αριθμούς με μαύρη μελάνη. Συχνά η ορθογραφία του Ιωάννη Κορνάρου απέχει από την συνήθη, την ορθόδοξη ορθογραφία. Αυτό συμβαίνει πολλές φορές με τους εικονογράφους και η διαφοροποίηση αυτή δεν μειώνει την αξία του έργου. Εις ό,τι αφορά τους αριθμούς, αξίζει να λεχθεί ότι ο αριθμός 2 γράφεται κατά ένα ιδιόρυθμο τρόπο, γράφεται πλαγίως και μοιάζει σαν να έχει πέσει μπροστά. Το πέμπτο χαρακτηριστικό είναι οι βιβλικές ρίσεις. Ο Κορνάρος γράφει πάνω στην εικόνα σύντομες βιβλικές ρίσεις,
επεξηγηματικές με μαύρη μελάνη. Επίσης, με μαύρη μελάνη γράφει τον τελευταίο στίχο της ευχής με αριθμό 61. Έκτο χαρακτηριστικό είναι η κατάτμιση του κειμένου. Οι περισσότεροι στίχοι της ευχής κατατεθειμένοι συνοδεύουν περισσότερες της μια παραστάσεις σύμφωνα με την έμπνευση του καλλιτέχνη. Οι παραστάσεις είναι διάσπαρτες, χωρίς χωροθετική σχέση ή σύνδεση. Έβδομο χαρακτηριστικό είναι ότι ο ζωγράφος, ο Ιωάννης Κορνάρος, εικονίζει τον ζωδιακό κύκλο, αλλά και τα 4 στοιχεία της φύσης: τη γη, το είδωρ, την φωτιά και τον αέρα. Τα στοιχεία αυτά αποτελούν τα συστατικά του σύμπαντος, σύμφωνα και με την αρχαία ελληνική αντίληψη. Μετά την συνοπτική αυτή αναφορά, σας προσκαλώ σε περιήγηση επί της εικόνας Μέγας η Κύριε, με προβολή των παραστάσεων κατά την ροή της ευχής του Μεγάλου Αγιασμού. Επιτρέψατε μου όμως τις εξής διευκρινήσεις. Με μορφή αυθεντικών αποτμήματων της εικόνας θα βλέπετε στην οθόνη σας τα τμήματα αυτά που συνοδεύονται από τη γραφή του Κορνάρου. Η γραφή είναι πανομοιότυπη των λεπτομεριών και προς διευκόλυνση της παρακολούθησης στις διαφάνειες οι αριθμοί των στίχων επισημαίνονται με λευκούς κύκλους. Σε κάθε διαφάνεια υπάρχει μικρογραφία της εικόνας και με τόξο σημειώνεται η επαυτής θέσης μιας εκάστης των παραστάσεων που αποτέμνονται. Αρχίζει ενωμένης λοιπόν από την πρώτη φράση της ευχής: «Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδής λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου». Εδώ ο Κορνάρος μας γράφει τις δύο, κατατέμνει την φράση αυτή εις δύο και γράφει στην κορυφή συγγνώμη, υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την διαφάνεια. Ακριβώς. Εδώ γράφω στην κορυφή της διαφάνειας την φράση, όμως η φράση αυτή με την ένδειξη 1 βρίσκεται εδώ εικονίζεται ο Πατριάρχης Σοφρόνιος και στο φωτοστέφανό του είναι γραμμένο το όνομα Σοφρόνιος. Αυτό το απότμημα επί του οποίου ο Ιωάννης Κορνάρος έχει γράψει την πρώτη και τη δεύτερη φράση βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το σημείο της εικόνας. Ο Πατριάρχης Σοφρόνιος, ενδεδειμένος στην αρχιερατική στολή, είναι γονιπετής και στα γόνατά του υπάρχει ένα ανοιχτό βιβλίο επί του οποίου είναι γεγραμμένη η πρώτη πρόταση: «Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου», με τον αριθμό 1 που σας επισημαίνω. Ακριβώς μπροστά από το στόμα του Πατριάρχη Σοφρονίου βρίσκεται γραμμένη η δεύτερη πρόταση: «Και ουδής λόγος εξαρκέσει στον ύμνο των θαυμασίων σου». Αυτή η πρόταση χαρακτηρίζεται με τον αριθμό 2 και βλέπετε εδώ πώς γράφει ο Ιωάννης Κορνάρος το 2. Έτσι θα το συναντήσουμε και στο 12 και στο 22 και στο 21 και όπου υπάρχει το 2. Προχωρούμε. Σίγα βουλήσει, επιτρέψατε μου να
να διαβάζω την ευχή, γιατί στην οθόνη είναι η πρώτη ζώνη επάνω, η οποία καλύπτει το κείμενο. Σίγαρ βουλήσει, εξουκ όντων, εις το είναι παραγαγόντα σύμπαντα, το σώ κράτη συνέχεια στην κτήση και τη σύ προνοία δίκη στον κόσμο. Αυτή η φράση βρίσκεται γραμμένη ακριβώς στο ανώτατο όριο, στο ανώτατο τμήμα της εικόνας. Ακριβώς εδώ βρίσκεται ο αριθμός 3 στον λευκό κύκλο και σας επισημαίνω πού ακριβώς βρίσκεται αυτή η φράση στην εικόνα επάνω. Προχωρούμε με τον αριθμό 4, 5, 6 και 7. Ο Κορνάρος γράφει «Σι εκ 4 στοιχείων την κτήσιν συναρμόσας». Το 4 βρίσκεται ακριβώς εδώ. Το 5 βρίσκεται στη δεξιά πλευρά. «Σι εκ 4 στοιχείων την κτήσιν 6 συναρμόσας». Η λέξη συναρμόσας βρίσκεται πάνω από το κεφάλι, εδώ στην δεξιά πλευρά, με τον αριθμό 7, ακριβώς εδώ, κάτω από το δεξί πόδι του γέροντος, εδώ, ο οποίος εικονοποιεί το υγρό στοιχείο. Ενώ τα άλλα στοιχεία, ο αέρας, η γη και η φωτιά εικονίζονται με τις προεικονιστήσεις μορφές. Τετάρσιν κερίς των κύκλων του ενιαυτού εστεφάνουσας. Με 4 εποχές εστεφάνουσας τον κύκλο του έτους. Εκατέρωθαν της Αγίας Τριάδος, η οποία βρίσκεται εν πλήρη δόξη. Βλέπουμε 2 κύκλους κόκκινους. Εδώ εικονίζεται ο ήλιος και η σελήνη. Μέσα στους κύκλους υπάρχουν οι αγγελικές μορφές φτερωτές που εικονίζουν τα 2 αυτά στοιχεία. Αξίζει να σημειωθεί σε αυτό το σημείο ότι από την Αγία Τριάδα, από την δόξα της Αγίας Τριάδος, εκπορεύονται εκατέρωθεν 6 και 6 ακτίνες. Εδώ τις βλέπετε σε μεγένθηση. Πάνω σε κάθε ακτίνα ο Κορνάρος γράφει τον μήνα. Αρχίζει ενωμένης από την δεξιά πλευρά του Ιού, εδώ από αυτή την πλευρά, είναι ο Ιανουάριος. Στο απότμημα σας δείχνω Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος, και συνεχίζει μετά από κάτω προς άνω Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος και Δεκέμβριος. Το αξιοπερίεργο είναι ότι σε κάθε μήνα ο ζωγράφος ζωγραφίζει το ζώδιο. Βλέπετε εδώ τα ζώδια εμφανώς και στην άλλη πλευρά επίσης. Συνεχίζουμε. Σε τρέμουσε νοερέ πάσε δυνάμεις. Με τον αριθμό 10 ο Κορνάρος γράφει στο ανώτατο σημείο, στην ανώτατη ευθεία γραμμή της δόξης της Αγίας Τριάδος, με τον αριθμό 10 αριστερά, σε τρέμουσιν ενοερέ, και συνεχίζει με τον αριθμό 10 επίσης στη δεξιά πλευρά, πάσε δυνάμεις. Βλέπετε ότι διαχωρίζει αυτή την πρόταση στα 2, γράφει τη μισή πρόταση δεξιά της Αγίας Τριάδος και την άλλη αριστερά, αλλά χρησιμοποιεί τον ίδιο αριθμό, τον αριθμό 10.
Και συνεχίζει με τον αριθμό 11. Σε ημί ήλιος, σε δοξάζει σελήνη, σι εντυχάνει τα άστρα. Τα άστρα βρίσκονται το 14. Ο αριθμός 14 βρίσκεται ακριβώς στη δεξιά πλευρά. Προχωρούμε. Θη, σε φρύτουσιν άβυση. Το σε φρύτουσιν είναι γραμμένο στην αριστερή πλευρά και σε φρύτουσιν εδώ πάνω από το κεφάλι του ανδρός, ο οποίος παριστάνει το εικονοποιητό υγρό στοιχείο. Η λέξη άβυση βρίσκεται στην ανώτερη πλευρά της εικόνας, ακριβώς εδώ. Εικονίζεται το κήτος που εξεμεί τον Ιωνά και πάνω από το κήτος είναι γραμμένη η λέξη άβυση με τον αριθμό 17. Επί της εικόνας σας επισημαίνω, το σε φρύτουσιν είναι γραμμένο εδώ, ενώ το άβυση είναι γραμμένο εδώ στην άλλη άκρη της εικόνας, στην άλλη γωνία της εικόνας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας πληροφορήσω ότι το 1999 είχε χαρακτηριστεί ως το Διεθνές Έτος του Ωκεανού. Η Ελληνική Δημοκρατία εξέδωσε το γραμματόσημο που βλέπετε στην οθόνη σας και βλέπετε ότι είναι η κατώτερη γωνία της εικόνας Μέγας η Κύριε, ο γέρον ο οποίος εικονοποιεί το υγρό στοιχείο και πάνω από το κεφάλι του με αριθμό 16 οι λέξεις σε φρύτουση. Σι δουλεύουσιν επί γε. Το σι δουλεύουσιν με αριθμό 18 βρίσκεται ακριβώς εδώ στην κάτω αριστερή πλευρά της εικόνας, κάτω από την ημίγυμνη αυτή γυναικεία μορφή, ενώ το επί γε είναι διακεκομένο σε δύο. Το επί βρίσκεται γραμμένο ακριβώς εδώ κάτω από το πόδι της Θεοτόκου και το γε βρίσκεται στην άλλη πλευρά του αριστερού ποδός της Θεοτόκου. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το γε, επί γε, το γε εδώ ο Κορνάρος το γράφει με ε και όχι με ΑΙ όπως σωστά, όπως ορθογραφικά είναι η γραφή του. Σι εξέτεινα στον ουρανόν ο σι δέρι. Ο σι δέρι σαν δέρμα. Σι εξέτεινα στον ουρανόν ο σι δέρι. Βρίσκεται γραμμένο ακριβώς εδώ σε αυτό το σημείο και επισημαίνεται ότι η φράση αυτή τέμνεται σε δύο. Δεξιά του ιού βρίσκεται το σι εξέτεινα στον ουρανόν με τον αριθμό 20, ενώ στην αριστερή πλευρά της δόξης βρίσκονται οι λέξεις ο σι δέρι. Σι εστερέωσα στην γη επί των υδάτων. Σε αυτό το σημείο της εικόνας βρίσκεται ένα τοπίο γεμάτο κατάφυτο και ο παλαιός των ημερών εδώ με αριθμό 22 μπροστά από τον παλαιό των ημερών. Ο Ιωάννης Κορνάρος γράφει «Σι εστερέωσα στην γη επί των υδάτων». Επισημαίνω εδώ να δείτε το 22 πώς είναι γραμμένο. Τα δύο είναι πεσμένα μπροστά. «Σι περιετύχησας την θάλασσα ψάμου». Στην παράσταση της βαπτίσεως, κάτω από
τα πόδια του Ιωάννη Προδρόμου υπάρχει η φράση με τον αριθμό 23, γεγραμμένη με κόκκινη μελάνη. «Σύ περιετύχησα στην θάλασσα ψά». «Σύ προσαναπνοάς τον αέρα εξέχειας». Ακριβώς εδώ υπάρχει αυτή η μορφή η οποία εκφυσά αέρα, και κάτω από τα πόδια της μορφής αυτής με τον αριθμό 24 υπάρχει η φράση «Σύ προσαναπνοάς τον αέρα εξέχειας». Μάλιστα σε αυτό το σημείο υπάρχει μια μικρή φθορά στο χρώμα και το 24 δεν είναι ολόκληρα σωζόμενο. Στην συνέχεια οι φράσεις της ευχής «Αγγελικέ δυνάμεις συλλειτουργούσι», «Ή των αρχαγγέλων χωρί σε προσκυνούσι», «Τα πολιώματα χερουβίμ και τα εξαπτέρυγα σεραφίμ κύκλοεστώτα και περιπτάμενα, φόβο της απροσίτου σου δόξης κατακαλύπτονται». Αυτή η φράση τέμνεται και με τους αριθμούς από το 25 μέχρι το 33 έχει γραφεί σε όλη την έκταση της δόξης της Αγίας Τριάδος, ενώ δύο προτάσεις βρίσκονται κατέρωθεν της παραστάσεως της βαπτίσεως. Θα ήθελα να με ακολουθήσετε το 25 αγγελικέ με 26 δυνάμεις, ακριβώς όπως κινείται ο pointer στην οθόνη σας, έτσι ρέει η ευχή. Το 27 βρίσκεται πίσω από τον Ιωάννη το Πρόδρομο. Σι λι τουργούσι, το υπόλοιπο της λέξης λειτουργούσι βρίσκεται στην αριστερή πλευρά του βαπτιζόμενου Ιησού Χριστού. Με αριθμό 29, εδώ ακριβώς μακρύτερα από τον δεξί αγκώνα του Ιού είναι γραμμένες οι λέξεις «Ή των αρχαγγέλων χωρί», ενώ με αριθμό 30 λίγο μακρύτερα από τον δεξί ώμο του πατρός βρίσκονται γραμμένες οι λέξεις «σε προσκυνούσι». Τα πολιώματα χερουβίμ με τον αριθμό 31. Η φράση αυτή βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το σημείο που σας επισημαίνω, και εδώ είναι ο Παλαιός των ημερών, ο οποίος κατεβαίνει και προηγείται, αποστέλλεται το Άγιο Πνεύμα εν είδη περιστεράς επί της κεφαλής του ευαπτιζομένου Ιησού Χριστού. Εδώ λοιπόν στον αριστερό ώμο του, στον Παλαιών των ημερών, υπάρχει ο αριθμός 31 με την φράση «τα πολιώματα χερουβίμ». Και προχωρούμε με τον αριθμό 32 που βρίσκεται ακριβώς στο σημείο αυτό, ακριβώς κάτω από τον αγκώνα, το δεξιό αγκώνα του Ιού, και φράση με τον αριθμό 32 βρίσκεται ακριβώς στην πλευρά αυτή. Οι φράσεις 31, 32 και 33 κλείνουν τον κύκλο στην δόξα της Αγίας Τριάδος. Με τον αριθμό 33 ο ζωγράφος γράφει την φράση «φόβο της απροσίτου σου δόξης κατακαλύπτονται». Είναι πολύ σημαντικό
να δούμε ότι το 33 βρίσκεται ακριβώς εδώ. Με τον αριθμό 34, σίγα Θεός ον, απερίγραπτος, άναρχος και ανέκφραστος, ήλθες επί της γης μορφήν δούλου λαβών. Προσπεράστηκε αυτή η διαφάνεια, η οποία δείχνει ακριβώς τις θέσεις των φράσεων, των λέξεων, με τους αριθμούς από 25 μέχρι και 33. Επανέρχομαι όμως στην γραφή του στίχου 34 και 35. Ο στίχος 34 και 35 βρίσκονται ακριβώς σε αυτή την περιοχή της εικόνας και βλέπετε εδώ το 34 και εδώ το 35. Βρίσκονται παραπλεύρως στο τμήμα της εικόνας. Είναι δίπλα η γέννηση. Ενώ στο 36 που προχωρούμε, εν ονόματι ανθρώπων γεννόμενος. Η φράση 36 βρίσκεται ακριβώς εδώ, κάτω από το βραχώδες του σπηλαίου της γεννήσεως. Το σπήλαιο της γεννήσεως βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το σημείο της εικόνας. Πάνω από το σπήλαιο εικονίζονται άγγελοι και στο βραχώδες του σπηλαίου έχει γραφεί «Το δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία», όπου ο Κορνάρος γράφει «Το δόξα εν υψίστης Θεό» με κόκκινη μελάνη και το «επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία» γράφεται με μαύρη μελάνη. Εντός του σπηλαίου βλέπετε είναι ο Ιωσήφ και η Μαρία. Είναι η τυπική παράσταση της γεννήσεως του Ιησού Χριστού. Με αριθμό 37, ο Ιωάννης Κορνάρος γράφει «Ούγαρ έφερες δέσποτα διασπλάγμα ελαίου σου, θεασάστε υπό του διαβόλου τυραννούμενον το γένος των ανθρώπων». Είναι συγκλονιστική αυτή η φράση, η οποία σε απλά λόγια λέει ότι δεν μπορούσες να υποφέρεις δέσποτα για τα σπλάχνα του ελαίου σου, τους ανθρώπους να τους βλέπεις να τυραννούνται από τον διάβολο. Αυτή η φράση με αριθμό 37 είναι γραμμένη ακριβώς πάνω από το σπήλαιο, το οποίο εικονοποιεί τον Άδη. Είναι η τελευταία προς τα κάτω θεματική ενότητα και είναι σημαντικό να λεχθεί ότι εδώ Ιησούς εικονίζεται με κόκκινο ανεμίζον ένδυμα και ανασύρει δύο μορφές, μία γυναικεία και μία ανδρική, από τον Άδη. Στην δεξιά πλευρά του σπηλαιώδους ανοίγματος εδώ, που σε πρώτη θέαση μπορεί να νομίζει κάποιος ότι είναι πτυχώσεις του βράχου, εδώ υπάρχει το κείμενο «Χριστός κατελθόν προσπάθει Άδου μόνος, λαβών ανήλθε πολλά της νίκης σκύλα». Αυτό το κείμενο είναι γραμμένο ακριβώς στην πλευρά του σπηλαιώδους ανοίγματος που επισημαίνω. Με αριθμό 38, ο Ιωάννης Κορνάρος γράφει «Αλ ήλθες και έσωσες ημάς». Αυτή η φράση βρίσκεται γραμμένη σε αυτή τη περιοχή της εικόνας και βρίσκεται ακριβώς εδώ, όπου εικονίζονται οι μαθητές, οι οποίοι ομολογούν ότι ήλθες και έσωσες ημάς. Ομολογούμε την χάρη. Εδώ εικονίζεται ο Μάρκος και εδώ βλέπετε ότι υπάρχει μια μαύρη γραμμή η οποία ξεκινά από το στόμα του προς τα πάνω. Δεν είναι μια μαύρη γραμμή, είναι η φράση «και το πνεύμα ως υπεριστερά κατεβαίνουν από αυτό».
Με τον αριθμό 40 ο Ιωάννης γράφει «κηρύττωμεν το έλεον», με τον αριθμό 41 «ου κρύπτωμεν την ευεργεσία» και με τον αριθμό 42 «τα της φύσεως ημών γονάς ελευθέρωσες». Εδώ έχουμε τον Πατριάρχη Σοφρόνιο, όπως είδαμε, ο οποίος ακολουθείται από ιεράρχες, οι οποίοι και ομολογούν «κηρύττωμεν το έλεον, συγγνώμη». Και με τον αριθμό 41 «ου κρύπτωμεν την ευεργεσία». Τα της φύσεως ημών γονάς ελευθέρωσας με αριθμό 42 βρίσκεται γραμμένο στην αριστερή πλευρά του σπηλαίου του ανοίγματος που εικονοποιεί τον Άδη, στην δεξιά πλευρά του Αναστάντος Ιησού Χριστού και βρίσκεται ακριβώς εδώ σε αυτή την περιοχή της εικόνας. 43. Παρθενική υγεία σας μήτραν το τόκο σου. Αυτή η φράση βρίσκεται γραμμένη στην δεξιά πλευρά της Θεοτόκου, της ενθρόνου εστεμένης βρεφοκρατούσης, ενώ αριστερά στο φωτοστέφανό της είναι γραμμένη η φράση «Χαίρε του πεσόντος Αδάμ η ανάκρισης» και είναι η πλευρά στην οποία εικονίζεται ο Αδάμ, ενώ στην δεξιά πλευρά είναι γραμμένη η φράση «Χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωσης» και στην πλευρά αυτή βρίσκεται η Εύα. Δύο άγγελοι εδώ εικονίζονται να κρατούν μια ταινία πάνω από το φωτοστέφανο της Θεοτόκου και επί της ταινίας αυτής είναι γραμμένη η φράση «Χαίρεις Παμβασίλισσα αγγέλων δόξα αγνωτάτη Μαρία». «44. Πάσα η φύσης ύμνησέσαι επιφανέντα». Η φράση 44 βρίσκεται γραμμένη στην αριστερή πλευρά του σπηλαίου της γεννήσεως, ακριβώς εδώ σε αυτό το σημείο που βλέπετε, πίσω από τον γονιπετή Πατριάρχη Σοφρόνη. Με τον αριθμό 45 ο Κορνάρος γράφει «Σίγαρο Θεός ημών επί της γης όφθης». 46 και της ανθρώπης, 47 συνανεστράφης. Όλη αυτή τη φράση την τέμνει σε 3 και βλέπουμε το 45 βρίσκεται ακριβώς σε αυτή την περιοχή της εικόνας όπου ο Ιησούς Χριστός συνομιλεί με δύο μορφές. Και της ανθρώπης αναστράφης έχουμε το και της ανθρώπης σε αυτό το σημείο της εικόνας όπου εικονίζεται ο Ιησούς Χριστός σε μια δεξαμενή, σε ένα πηγάδι και κάποιες μορφές βρίσκονται γύρω από το πηγάδι. Συνομιλεί ο Ιησούς Χριστός, ίσως είναι η συνομιλία του με την Σαμαρίτιδα. Κάτω από το πόδι του υπάρχει ο αριθμός 46, ενώ ο αριθμός 47 υπάρχει σε αυτό το σημείο της εικόνας. Το απότιμημα σε μεγέθυνση είναι αυτό που επισημαίνω στην οθόνη σας και βλέπετε ότι είναι ο Ιησούς, συντρώγει με ένα πλήθος ανθρώπων, είναι ο δείπνος του Φαρισαίου. Ο αριθμός 47 με την φράση συναναστράφης βρίσκεται ακριβώς εδώ στην κάτω πλευρά της εικόνας, ενώ στο τραπεζομάντιλο είναι γραμμένη η φράση «νύπτη κουσπόδας Ιησού μύρων». Εδώ υπάρχει γυναικεία μορφή που νύπτει τα πόδια του Ιησού με μύρων, ενώ είναι γραμμένη και η φράση «διάλυσον το χρέος ως καυγό τους προκάμους». Με τον αριθμό 48 «Συ και τα Ιορδάνια ρήθρα υγεία σας». Με τον αριθμό 48 λοιπόν
Έχουμε εδώ στην βάπτιση μεταξύ του Ιησού και του ε, προδρόμου, ενώ το 49 βρίσκεται ακριβώς επάνω από το βαπτιζόμενο Ιησού, και το 50 βρίσκεται κάτω από τους πόδας του Ιησού, και το 50 είναι η φράση «και τα κεφαλάς των εκείσε εμφολευόντων συνέτριψας δρακόντων». Βλέπετε εδώ μέσα στα ύδατα του Ιορδάνη υπάρχουν θηριώδεις μορφές που εικονοποιούν τα ενάντια πνεύμα. Στην συνέχεια βλέπετε εδώ έχουμε χωρίς κείμενο τον Ιωάννη, ο οποίος βαπτίζει τους Ιουδαίους. Εδώ έχουμε πάλι χωρίς κείμενο, όμως εδώ στο ηλιτάριο του Ιωάννη είναι γραμμένο «γεννήματα εχιδνών, τις υπέδειξαν ημίν φυγήν από τις μελούσης ορκής, πείσατε ούν καρπούς της μετανοίας». Η συνέχεια της ευχής είναι μια φράση, μια ενότητα, μια παράγραφο, την οποία δεν εικονογράφησε ο Κορνάρος, ίσως λόγω έλλειψης χώρου. Και προχωρεί με αριθμό 51 στη φράση «Σίγαρη ο Θεός ημών, ο διείδατος και πνεύματος ανακαινήσας την παλαιοθήσαν φύσιν υπό της αμαρτίας». Αυτή όμως τη φράση την τέμνει σε 4, και αυτή η φράση βρίσκεται με τους αριθμούς από 51 μέχρι 54 σε αυτή την περιοχή της εικόνας. Εδώ στο απότμημα μπορείτε να δείτε με λευκούς κύκλους τους αριθμούς. Με αριθμό 55 ο Ιωάννης γράφει «Σύ ο Θεός ημών, ο διαθαλάσσης ελευθερώσας εκ της δουλείας Φαραώ». Εδώ σε αυτή τη θέση της εικόνας, αυτό είναι το απότμημα που βλέπετε, και βρίσκεται ο αριθμός 55 και ο αριθμός 56. Εδώ παριστάνε την έξοδο των Εβραίων. Εδώ βέβαια υπάρχει μια φράση γραμμένη διάβασης του Ιορδάνου μετά της Κιβωτού. Υπάρχει μάλιστα εδώ μια ομάδα Εβραίων ιερέων, οι οποίοι μεταφέρουν, προηγείται η Κιβωτός, που μεταφέρουν 4 μορφές, και άνωθεν της Κιβωτού είναι γραμμένη η φράση διάβασης του Ιορδάνου μετά της Κιβωτού. Με τους αριθμούς 57 και 58 ο Ιωάννης γράφει «Σύ ο Θεός ημών, ο διαρρήξας πέτραν εν ερήμο, και ρίσαν ύδατα και χήμαροι κατεκλείστησαν, και διψώνταν των λαών σου πόρεσας». Σε αυτή την θέση, σε αυτή την περιοχή της εικόνας υπάρχουν με αριθμό 57 και 58 αυτές οι δύο κατατμήσεις της φράσης. Εδώ εικονίζεται ο Μωυσής. Με αριθμό 59 και 60 ο Ιωάννης γράφει «Σύ ο Θεός ημών, ο διείδατος και πυρός δια του ηλιού απαλλάξας τον Ισραήλ εκ της πλάνης του Βαάλ». Εδώ έχουμε την 59 σήμανση με την φράση «Σύ ο Θεός ημών» μέχρι «απαλλάξας τον Ισραήλ εκ της πλάνης», ενώ του Βαλ, το άρθρο και το όνομα Βαλ βρίσκεται ακριβώς εδώ επάνω. Και εδώ έχουμε τον προφήτη Ηλία, ο οποίος αναφέρεται στη φράση αυτή, στο σπήλαιο,
Ο Κορνάρος δεν έδωσε παραστάσεις για το τμήμα της ευχής που αρχίζει από το «Αυτός κοινήν δέσποτα Αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα της του Αγίου» και τελειώνει με το «Μεταλαμβάνουν των αγιασμών, την ευλογία, την κάθαρση και την υγεία». Προφανώς λόγω οικονομίας χώρου, λόγω έλλειψης χώρου. Και φτάνουμε στην τελευταία φράση της ευχής: «Και σώσον, Κύριε, τους δούλους σου, τους πιστούς βασιλείς ημών, και φύλαξον αυτούς υπό την σκέπη σου εν ειρήνη, υπόταξον υπό τους πόδας αυτών πάσαν εχθρών και πολέμιων, χάρη σε αυτής πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και ζωή την αιώνια». Αυτή η φράση, η τελευταία, είναι γραμμένη ακριβώς εδώ, πάνω από το εικονιζόμενο παλαιών ημερών, και όπως βλέπετε είναι και ο αριθμός 61, αλλά και όλο το κείμενο γραμμένο με μαύρη μελάνη. Στο κατώτερο σημείο της εικόνας, ακριβώς εδώ στο κατώτερο σημείο, στο περιθώριο της εικόνας, ο Ιωάννης Κορνάρος γράφει: «Μνήστητε, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν». Στην φράση αυτή δεν υπάρχει παράσταση. Κάτω από τον στίχο 62 υπάρχει κάτω από το στίχο που προαναφέρθηκε με αριθμό 62, γράφει ο Κορνάρος Ιωάννου Πόνημα, 25 χρόνου ηλικίας, διασυνδρομής δε του Πανωσιωτάτου Κυρίου Παρθενίου Ιερομονάχου, ηγουμένου το επικλινήν Καφούρους, εις των 5 χρόνων της ηγομενίας αυτού, 1770. Και επίσης γράφει δέησης του δούλου του Θεού Δημητρίου προσκυνητού, της συμβίας και των τέκνων αυτών. Αυτό το κείμενο που αφορά τον ίδιο τον Κορνάρο, το έργο και τους δωρητές, εντός εισαγωγικών, τους δεωμένους, γράφει ο Κορνάρος στο κάτω μέρος της εικόνας, και αυτό μας καταδεικνύει και την ηλικία του. Εικόνισε, ιστόρισε αυτή την εικόνα όταν ήταν 25 χρόνων. Ακριβώς στο σημείο αυτό θεωρείται ότι διαψεύδεται το σημείωμα του Στέφανου Νικολαίδη, το οποίο βρίσκεται στο Μουσείο Ηρακλείου, στο οποίο ο Στέφανος Νικολαίδης αναφέρει μια παράδοση ότι τάχα ο Ιωάννης Κορνάρος όταν ήταν 18, όταν ήταν στη Μονή Σαββατιανών, σκότωσε τον ιό του, ο οποίος ήταν τότε 18 χρονών. Αυτό και μετά, λόγω της ιοκτονίας, έφυγε και μεταφέρθηκε στη Μονή της Κυρίας Ακροτηριανής. Αυτό το σημείο καταρρίπτεται από το ιδιόχειρο σημείωμα του ζωγράφου της εικόνας Μέγας η Κύριε. Δεν μπορεί να ζωγράφησε το 1770 σε ηλικία 25 χρόνων την εικόνα Μέγας η Κύριε όπως ο ίδιος γράφει, και να είχε φωνεύσει ιών όταν είχε παραμείνει στη Μονή Σαββατιανών πριν από την Ακροτηριανή, και να ήταν τότε ο ιός του 18 χρονών. Δεν συμβαδίζουν αυτές οι ηλικίες. Σε κάθε περίπτωση, εγώ θα ήθελα να καταθέσω ότι η βιογραφία του Ιωάννη Κορνάρου δεν έχει εξαντληθεί πλήρως. Έχουμε πολλά να μάθουμε και έχουμε και πάρα πολλά έργα του να δούμε ακόμα, διότι συνεχώς εμφανίζονται νέες εικόνες. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε μια σύντομη αναφορά στην Μονή Τοπλού, στην Μονή που επισήμως ονομάζεται Κυρία Ακροτηριανή ή Παναγία Ακροτηριανή. Το όνομα Τοπλού έμεινε ως προσωνύμιον από την τουρκική κατοχή, και το πλού σημαίνει στην τουρκική το μοναστήρι που έχει κανόνι. Οι Τούρκοι είχαν δώσει ειδική άδεια στους μοναχούς της Μονής να έχουν κανόνι, προκειμένου να εξασφαλίζεται αυτό το άκρον, αυτή η εσχατιά της Κρήτης που υπέφερε από πειρατικές επιδρομές. Βλέπετε στην
στον χάρτη της Κρήτης, το Ηράκλειο, το Μεγάλο Κάστρο, η Σιτία και η Μονή Τοπλού, που είναι πραγματικά στην εσχατιά της Ανατολικής Κρήτης. Θεωρείται ότι η άδεια αυτή που έδωσαν οι Τούρκοι ήταν σε συνέχεια παρόμοιες άδειες που είχαν δώσει οι Ενετοί προηγούμενα για τον ίδιο λόγο στους μοναχούς. Ένα από τα μετόχια της Μονής της Κυρίας Ακροτηριανής βρίσκεται στην δυτική συνοικία της Κάντια, ακριβώς ανατολικά από τον προμαχώνα του Αγίου Ανδρέα. Το μετόχιο της Κυρίας Ακροτηριανής στην Κάντια σήμερα καταλαμβάνεται η έκταση του μετοχείου από το ναό της Αγίας Τριάδος, το Ευρωπαϊκό Σχολείο και το κτίριο όπου στεγάζεται η Εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων. Όλη αυτή η δυτική πλευρά της πόλης ονομάζεται κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας Κιζίλ-Τάμπια, ματωμένο πρόχωμα, και επαναλαμβάνω, αυτή η έκταση της συνοικίας εξετείνεται μεταξύ του προμαχώνα του Αγίου Ανδρέα και της σημερινής οδού Σαββατιανών. Στην Μονή, στο μετόχιο της Μονής της Κυρίας Ακροτηριανής του Χάνδακα, το καθολικό ήταν αφιερωμένο στον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο, και εκεί λειτουργούσε και η Ορθόδοξη Σχολή Καλογραιών. Είναι σημαντικό να λεχθεί ότι στο μετόχιο αυτό έζησε, χειροτονήθηκε, μόνασε, θαυματούργησε ο Όσιος Ιωσήφ-ο-Υγιασμένος, ο οποίος κατήγεται από το χωριό Κέραμος Σιτίας, το σημερινό χωριό Αζοκέραμος της Σιτίας. Οι γονείς του τον μετέφεραν στο μετόχιο της Κυρίας Ακροτηριανής όταν ήταν νεαρό παιδί, και όταν το 1669 δόθηκε άδεια στους Κρήτες και Ενετούς να φύγουν εντός 12 ημερών από την πόλη Κάντια, της οποίας τα κλειδιά είχε ήδη παραδώσει ο Μοροζίνη στον Αχμέτ Φεϊζάλ Κιοπρολή, τότε λοιπόν ο ιερέας του ναού του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, ο παπά Αντώνιος Αρμάκης, πήρε μαζί με τα κοιμήλια και το σκήνομα του Οσίου Ιωσήφ του Υγιασμένου, το οποίο βρίσκεται σήμερα στη Ζάκυνθο. Η Μονή της Κυρίας Ακροτηριανής οικοδομήθηκε το δεύτερο ήμιση του 16ου αιώνα, στη θέση όπου κατά την παράδοση ρέει αγίασμα, και ακόμη και σήμερα όταν επισκεφθείτε την Μονή μπορεί να σας οδηγήσουν στην βόρεια πλευρά της εγκατάστασης όπου ρέει αγίασμα. Ήταν η θέση παλαιότερης μονής αφιερωμένη στον Άγιο Ισίδωρο. Το 1612 η Μονή κατέρευσε και ο ηγούμενος Γαβρίλ Παντόγαλος, ο οποίος είχε σπουδάσει στην Κάντια, στην Συναϊτική Σχολή της Αγίας Εκατερίνης, ανακαίνισε την Μονή, και για την ανακαίνιση εκτός των Ορθοδόξων συνέβαλαν και Ενετοί με οικονομικές χορηγίες. Η Μονή Τοπλού, η Μονή της Κυρίας Ακροτηριανής, έχει φρουριακή κατασκευή, φαίνεται να περιβάλλεται από ένα τείχος και στο κέντρο βρίσκεται το καθολικό της Μονής. Γύρω πέριξ είναι τα κελιά των μοναχών, αίθουσες και διαμερίσματα για την εξυπηρέτηση και την λειτουργία της Μονής. Η είσοδος στη Μονή γίνεται δια της πόρτας του τροχού, η οποία είναι μια κατασκευή δύο ακριβώς παραλλήλων θυρανιγμάτων, και πάνω από αυτή την πόρτα διατηρείται ένα άνοιγμα, το οποίο είναι γνωστό ως άνοιγμα του Φωνιά.
Τα ανοίγματα αυτά ήταν στις εισόδους, στις φρουριακές κατασκευές, ήταν συνήθι στο αμυντικό σύστημα και στην αμυντική πρακτική κατά την εποχή εκείνη, γιατί μπορούσαν από αυτά τα ανοίγματα να διοχετεύουν καυτό λάδι ή μέλι ή να πετούν μέλισσες, κυψέλες και έτσι απομάκρυναν τους επιδρομείς. Το καθολικό της Μονής είναι δίκλητος ναός. Το βόρειο κλήτος είναι το παλαιότερο και είναι αφιερωμένο στη γέννηση της Θεοτόκου. Το νότιο κλήτος είναι αφιερωμένο στον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Κατά την οικοδόμηση του κλήτους του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου έγιναν παρεμβάσεις εξαιτίας των οποίων αφανίστηκε μέρος του τυπογραφικού διάκοσμου του αρχικού κτίσματος. Το κοδονοστάσιο του καθολικού είναι ιδιαίτερο κτίσμα, δεν αποτελεί συνέχεια του κτίσματος του ναού και έχει αρχιτεκτονικά στοιχεία όμοια και χαρακτηριστικά του κοδονοστασίου του καθολικού της Μονής Βροντισίου. Στην αριστερή πλευρά της εισόδου στο καθολικό της Μονής Τοπλού έχουν εντυχιστεί τρεις πλάκες, τρεις εγχάρακτες επίγραφες. Η πρώτη, η οποία είναι αυτή που ως επίστεψη έχει λιθογραφία της Ευρωπαϊκής Θεοτόκου Ολόσωμη, αυτή είναι η κτητορική επιγραφή του Γαβριήλ Παντόγαλου και έχει αποδοθεί το κείμενο στην νεοελληνική γλώσσα από τον αείμνηστο Στυλιανό Αλεξή. Το κείμενο αυτό είναι ένας διάλογος μεταξύ της Θεοτόκου και του ηγουμένου Παντόγαλου. Αρχίζει με παράκληση του ηγουμένου προς την Θεοτόκο και την παρακαλεί να είναι ευμενής προς τους οικέτες και του ίδιου συμπεριλαμβανομένου και καταλήγει και πάλι των θνητών βοήθεια Μαρία και χαριτωμένη, δέξου και τις δικές μας που σώζουν τις ψυχές μας προσευχές. Η απόκριση της Θεοτόκου είναι η εξής: είμαι ευμενής και θα είμαι πάντα για τους μόχθους σας, πάντα για σας παρακαλώντας τον Υιό μου. Η δεύτερη επιγραφή μεταφέρθηκε από τον ναό του Αγίου Κωνσταντίνου, ο οποίος είχε οικοδομηθεί κοντά στη Σιτία και ανήκε στην Μονή της κυρίας Ακροτηριανής. Η δεύτερη επιγραφή είναι αυτή. Η επιγραφή αυτή έχει επίσης αποδοθεί στην νεοελληνική γλώσσα από τον Στυλιανό Αλεξίου και φέρει τη χρονολογία 6 Ιουλίου 1619. Το κείμενο παρουσιάζει τον Γαβριήλ Παντόγαλο, επίμερον του οποίου ανοικοδομήθηκε ο ναός, και τον χαρακτηρίζει ως υψηλόφρονα, σεμνό, ακερσεκόμη και ισόθεο. Εξαιρετικά σημαντικός είναι ο χαρακτηρισμός ακερσεκόμης, που σημαίνει ότι έχει ακεραία την κόμη του, δεν έχει κόψει τα μαλλιά του. Ομηρική λέξη, ομηρική διάλεκτος σε αυτή την επιγραφή. Και αυτή η διάλεκτος καταδεικνύει το υψηλό επίπεδο μόρφωσης του γραφέα. Θεωρείται δε γραφέας ένας από τους αδελφούς του ηγούμενου Παντόγαλου, αν όχι ο ίδιος. Η τρίτη επιγραφή είναι αυτή στην γκρίζα πέτρα, στην γκρίζα πλάκα, στην οποία, όπως βλέπετε, υπάρχουν τρία ανοίγματα, τρεις χιλότητες, γιατί κάποια εποχή στο παρελθόν αυτή η πλάκα είχε χρησιμοποιηθεί ως Αγία Τράπεζα και έτσι χαράστηκαν, έγιναν αυτές οι χιλότητες για να φιλοξενήσουν
Κυροπήγαιη και Άγια Λείψανα. Αυτή η επιγραφή χρονολογείται στον 2ο αιώνα π.Χ. και είναι διαιτητική απόφαση της πόλης της Μαγνησίας της Μικράς Ασίας, η οποία με εντολή των Ρωμαίων ενεπλάκη στην διαμάχη μεταξύ της Ιτάνου και της Ιεραπήτνης. Οι δύο αυτές πόλεις κράτη, η Ίτανος και η Ιεράπητνα, ήρθαν σε σύγκρουση επειδή διεκδικούσαν μεταξύ άλλων εδαφών και την ιδιοκτησία του Κουφονησίου, το οποίο ήταν φημισμένο ως πηγή της πορφύρας. Την διαιτησία την όρισαν, όπως προελέχθη, οι Ρωμαίοι. Την επιγραφή αυτή δημοσίευσε πρώτος ο Πάσλεϊ. Ένα τμήμα της επιγραφής αυτής έχει χαθεί, αλλά τότε χαράχτηκε η απόφαση σε δύο πλάκες και η μία από αυτές τις δύο πλάκες, η οποία μεταφέρθηκε στην Μαγνησία, είχε πλήρως διασωθεί και έτσι είναι γνωστό όλο το κείμενο. Μοιράστηκα μαζί σας ότι ο χρόνος και η ευγενική υπομονή σας επέτρεψαν. Με την άδειά σας όμως θέλω να καταθέσω ότι το 1669 με την άλωση της Κάντια ολοκληρώθηκε η κατάληψη της Κρήτης από τους Τούρκους. Το 1770 πρώιμη τουρκοκρατία, ενώ οι Κρητικοί στέναζαν υπό τον τουρκικό ζυγό, ένας Κρητικός, ο Ιωάννης Κορνάρος, ο οποίος είχε λάβει σπουδαία μόρφωση στον Μεγάλο Κάστρο, δημιούργησε και παρέδωσε ένα μοναδικό μνημείο στην Ορθοδοξία, την εικόνα Μέγας Κύριε, και άλλα πολλά έργα του βέβαια, τα οποία εμφανίζονται κατά καιρούς. Την ίδια εποχή που ο Ιωάννης Κορνάρος υπέγραφε ως «Here in Ιωάννη Κορνάρου Κρητός», την ίδια εποχή, τον ίδιο χρόνο, το 1770, στη Δυτική Κρήτη, ο Ιωάννης Βλάχος, ο γνωστός Δασκαλογιάννης, σχεδίασε το πρώτο επαναστατικό απελευθερωτικό κίνημα των Κρητών. Στην τουρκοκρατούμενη Κρήτη, η αποτυχία του κινήματος του Δασκαλογιάννη και η φρικτή του τιμωρία σημάδεψαν την παραπέρα εξέλιξη των αγώνων των Κρητών. Η επανάσταση του Δασκαλογιάννη ενετάχθη στα ορλοφικά. Είναι βέβαιο το πρώτο σκύρτημα ελευθερίας, αλλά και η πρώτη οδυνηρή εμπειρία των τραγικών συνεπειών της αποτυχίας για τους Κρήτες. Το σκότος της τουρκοκρατίας τότε δεν στάθηκε ικανό να καταποντήσει φωτεινές παρουσίες του πνεύματος. Στην παρουσίαση της εικόνας Μέγας Κύριε και στην αναφορά που έγινε στην υπέροχη ευχή του Μεγάλου Αγιασμού, ενεπλάκησαν και αναφέρθηκαν μορφές και τόποι: ο Πατριάρχης Σοφρόνιος, η Δαμασκός, τα Ιεροσόλυμα, η Μονή Σινά, η Κύπρος, η Αίγυπτος, η Κρήτη, οι αδελφοί Καστροφύλακες, ο Ιωάννης Κορνάρος, η Μονή Σαββατιανών, η Μονή Τοπλού, η Σιτία και βεβαίως ο Δασκαλογιάννης, που με το όνομά του συνδέονται τα Σφακιά και το Φρούριο Κούλε και ο Χάνδακας. Είναι πρόσωπα και τόποι σε δοκιμασία. Ήταν το σκότος της τουρκοκρατίας και οφείλουμε να λάβουμε την διδαχή ότι όσο και αν υπάρχει σκότος, οφείλουμε να ανορθώνουμε ανάστημα πνευματικό προς διάσωσή μας.
Αγαπητοί και αγαπητές, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευγενική υπομονή σας. Θέλω να πιστεύω, όπως συμβαίνει εξάλλου, και αυτό έχει καταδειχθεί και μου έχει γίνει μαρτυρία, ότι μετά από την παρουσίαση αυτής της εικόνας και της ευχής του Μεγάλου Αγιασμού, η σχέση των εκκλησιαζομένων με την λειτουργία και την τελετή του Μεγάλου Αγιασμού και την ευχή του Μεγάλου Αγιασμού είναι σε μια διαφορετική γεύση, σε πνευματική, σε μια διαφορετική πνευματική σύνδεση. Είμαι κοντά σας για ερωτήσεις αν έχετε ή αν θα θέλατε κάτι να συζητήσουμε επί των λεχθέντων. Νομίζω δεν υπάρχουν ερωτήσεις. Δεν έχει εκφράσει κάποιος κάποια ερώτηση. Στα μηνύματα εδώ μας ευχαριστούν. Κύριε Θηνά, δεν έχουμε κάποια ερώτηση, επομένως, αν εσείς θέλετε να προσθέσετε Θέλω κάτι. λοιπόν με την παρουσίαση αυτή αποχαιρετούμε το 2023. Θέλω να ευχηθώ σε όλες και σε όλους καλή υγεία, να έχετε ευχάριστες εορτές και θα ευχηθώ καλή αντάμωση στο νέο έτος, εφόσον βεβαίως το πρόγραμμα εγκριθεί από τη νέα Δημοτική Αρχή του Δήμου Χερσονήσου. Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για την παρουσία σας. Να ευχηθούμε και εμείς από τη σειρά μας καλή χρονιά σε όλους, να έχουμε υγεία, να υπάρχουν ευτυχισμένες γιορτές, να περάσουν όλοι ευτυχισμένες γιορτές στα σπίτια τους. Θεωρώ ότι η νέα Δημοτική Αρχή θα αγκαλιάσει και αυτό το πρόγραμμα και θεωρώ ότι θα το συνεχίσουμε να το παρακαλουθούμε τουλάχιστον από τα δίκτυα του Δήμου Χερσονήσου, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο αξίζει να συνεχιστεί. Το να μαθαίνουμε την ιστορία μας είναι ό,τι πιο σημαντικό μπορεί κάποιος να αποκτήσει και πολύ περισσότερο όταν υπάρχει μια παροχή προς αυτό, έτσι. Διότι εσείς μας το παρέχετε δωρεάν, εθελοντικά τα τελευταία χρόνια. Θεωρώ λοιπόν ότι θα συνεχίσει και η νέα Δημοτική Αρχή προς την ίδια πορεία. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου να έχουμε όλοι καλές γιορτές και το καινούριο νέο έτος να μας βρει όλους υγιείς και με χαρά στα σπίτια μας. Αντεύχομαι παρομοίως, χαρούμενες γιορτές σε όλους, καλή χρονιά και καλή αντάμωση το 2024. Κυρία Γκολέμη, σας ευχαριστώ θερμά για τη συνεργασία μέχρι σήμερα και εύχομαι να ξανασυναντηθούμε στα ίδια μετερίζια και με το 2024. Καλό βράδυ σε όλους και σε όλες. Καλό βράδυ.